Γεια σας φίλοι μου! Αυτά τα νηστίσιμα πυροσκή με μανιτάρια θα γίνουν το νέο σας αγαπημένο σνακ. Αφράτη ζύμη, ζουμερή γέμιση και άρωμα που σε κάνει να μην μπορείς να σταματήσεις το ένα. Έτοιμα σε λίγα βήματα και ναι, είναι τόσο νόστιμο όσο φαίνονται. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Και ξεκινάω φτιάχνοντας το ζυμάρι. Μέσα σε μία λεκάνη βάζω 500 ml χλιαρό νερό. Μέσα στο νερό βάζω τη μαγιά, ένα φακελάκι ξηρή. Μαζί με τη μαγιά βάζω 2 κουταλάκια του γλυκού, ζάχαρη λευκή κρυσταλλική. Ανακατεύω. Είναι η μαγιά που δεν χρειάζεται να κάνουμε προζύμι. Μαζί με αυτά τα υγρά υλικά βάζω 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Και αρχίζω και προσθέτω σιγά σιγά το αλεύρι. Μόλις θα βάλω την πρώτη δόση αλεύρι, θα βάλω και το αλάτι. Ανακατεύω και προσθέτω σταδιακά το αλεύρι. Μόλις θα δυσκολεύομαι να το ανακατεύω με σύρμα, θα βάλω ανακατευτήρι. Από εδώ και πέρα θα προσθέτω σταδιακά από μία σέσουλα. Και ήρθε η ώρα να το ζυμώνω με τα χέρια, γιατί σαν τα χέρια τίποτα. Είναι αρκετό το αλεύρι. Και όπως είναι, το βάζω στο ξύλο, ζυμώνω με τα χέρια. Βλέπετε το ζυμάρι, είναι μαλακό, αλλά δεν κολλάει στα χέρια. Σχηματίζω μία μπάλα και την ξαναβάζω μέσα στη λεκάνη. Σκεπάζω με μεμβράνη, σκεπάζω με μία καθαρή πετσέτα και αφήνω να ξεκουραστεί και να διωγγωθεί το ζυμάρι μου για περίπου 45 λεπτά. Μέσα σε μία σοτέζα βάζω λίγο λάδι. Τόσο, δεν χρειάζεται παραπάνω. Αφήνουμε λίγο να ζεσταθεί και βάζουμε μέσα τα μανιτάρια. Όλος αυτός ο όγκος θα πέσει, θα αποβάλουν τα υγρά τα μανιτάρια. Δείτε πόσα υγρά έχουν βγάλει τα μανιτάρια. Όλο αυτό το υγρό πρέπει να περιμένουμε να εξατμιστεί. Ετοιμάζουμε το κρεμμύδι, το οποίο το κρεμμύδι θα κόψω στα 2. Έτοιμο το κρεμμύδι. Αφού έχει εξατμιστεί όλο το υγρό, σε αυτό το σημείο προσθέτουμε το κρεμμύδι. Ανακατεύω και αφήνουμε να σοταριστούν μαζί. Προσθέτω το αλάτι. Και το πιπέρι. Και αφήνουμε τώρα μέχρι να μαραθεί και να γυαλίσει το κρεμμύδι. Είναι έτοιμο και το κρεμμύδι. Και τώρα πρέπει να δέσουμε τη γέμιση λιγάκι με ένα κουτάλι corn flour. Ανακατεύω λίγο. Δέσαμε, κλείνουμε. Δεν χρειάζεται να βάλουμε νερό γιατί έχει υγρά ακόμα και τα μανιτάρια και το κρεμμύδι. Θα τη δέσει τη γέμιση για να είναι πιο δεμένη. Και επίσης βάζουμε προαιρετικά, αν σας αρέσει, φρέσκος μαϊντανός και είναι έτοιμη η γέμισή μου. Μεταφέρω σε άλλο πιάτο για να κρυώσει λιγάκι. Έχουν περάσει 45 λεπτά. Βλέπετε πως έχει διωγγωθεί το ζυμάρι. Βγάζω τον αέρα. Βάζω λίγο λαδάκι πάνω στην επιφάνεια. Απλώνω. Λίγο στα χέρια μου. Και πρέπει τώρα να το μοιράσω σε μπαλάκια. Περίπου 50-60 γραμμάρια το κάθε ένα. Παίρνω το ζυμάρι και κάνω τέτοια μπαλάκια. Και θα σας πω ακριβώς πόσα πυροσκή θα μας βγουν. Παίρνουμε το κάθε μπαλάκι
Και ετοιμάζω με αυτόν τον τρόπο όλα τα κομματάκια. Βγήκανε 21 μπαλάκια. Σκεπάζω με την πετσέτα και αφήνω να ξεκουραστούν για 10 λεπτά. Έχουν περάσει 10 λεπτά, έχουν ξεκουραστεί τα ζυμαράκια και τώρα όπως είναι το ξεκινάω από το πρώτο, ανοίγω με τα δάχτυλα. Βάζω τη γέμιση, κλείνω, πιέζω πολύ με τα δάχτυλα για να μην ανοίξουν. Και είναι έτοιμο το πυροσκί μου και τα βάζω πάνω σε μία λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί. Με αυτόν τον τρόπο θα φτιάξω όλα τα υπόλοιπα. Και πάμε το επόμενο, ανοίγουμε με τα δάχτυλα. Γέμιση και κλείνω. Πιέζω λιγάκι και είδου το αποτέλεσμα. Ανοίγουν πάρα πολύ εύκολα γιατί έχουν ξεκουραστεί. Είναι καταπληκτικό το ζυμάρι. Έχει τόσες φουσκάλες. Είναι έτοιμα, τα έχω βάλει μέσα σε μία λαμαρίνα και σκεπάζω και όσο θα ξεκουράζονται τα πυροσκή μας, βάζουμε ένα πολύ ευρύχωρο τηγάνι και το γεμίζουμε με αρκετό ηλιέλαιο και αφήνουμε να ζεσταθεί. Και τώρα θέλω να σας πω ποιος είναι ο λόγος που τους έβαλα με κλειστό σημείο προς τα πάνω. Γιατί όσο ξεκουράζονται μπορεί να ανοίξουν σε κάποιο σημείο και αν θα είναι ανάποδα δεν θα το ξέρουμε και όταν θα πάμε να το τηγανίσουμε θα βγει όλη η γέμιση. Λοιπόν, εμείς έτσι τσεκάρουμε, αν βλέπουμε καμιά τρυπούλα που έχει ανοίξει εδώ, πιέζουμε πάλι έτσι με τα δάχτυλα. Και ξεκουράζονται τα έτοιμα πυροσκή μας μέχρι να ζεσταθεί το λάδι. Και τώρα πρέπει να δοκιμάσουμε αν το λάδι μας έχει ζεσταθεί. Βάζω ένα μικρό κομματάκι από ζυμάρι. Λοιπόν, είναι έτοιμο το λάδι μας και ξεκινάμε το τηγάνισμα. Βάζουμε το πυροσκή, αλλά το βάζουμε με κλειστό μέρος προς τα κάτω. Και αφήνουμε μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρυσό χρώμα. Τσεκάρουμε και γυρνάμε. Είναι έτοιμο. Και το ίδιο χρόνο και από την άλλη μεριά. Έχω ετοιμάσει πιάτο με απορροφητικό χαρτί για να ακουμπήσω τα πυροσκή. Βγάζουμε γιατί και από την άλλη μεριά έχουν ψηθεί καλά. Σημαντικό είναι όταν τα βάζετε τα πυροσκή να επιπλέουν και να μην ακουμπάνε το πυθμένα γιατί έτσι θα καούν. Έχω βάλει με αυτόν τον τρόπο και μετά από 2-3 λεπτά τα γυρνάω για να απορροφήσει το χαρτί και από την άλλη μεριά. Γυρνάμε. Wow! Και παίρνω ένα στην τύχη και ανοίγω. Δείτε πώς είναι το ζυμάρι, αφράτο και γέμιση, φανταστικά πυροσκή, νηστίσιμα και παραδοσιακά. Δοκιμάζω. Ποίημα, όνειρο. Έχει ξεπεράσει το αριστούργημα, είναι στο άλλο level. Τέτοιο πυροσκή δεν θα το αγοράσετε πουθενά. Φτιάξτε το
και θα με θυμηθείτε. Και εννοείται κόλλα πέντε Αλβίνα, κόλλα πέντε Αλβίνα. Και μπράβο σου και εύχε. Γεια στα χέρια μου. Σας φτιάξτε το. Και πάμε να πούμε δύο πραγματάκια. Για την σημερινή μας συνταγή χρειαστήκαμε γύρω στα 900 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 500 ml χλιαρό νεράκι, ένα φακελάκι μαγιά ξηρή, 2 κουταλάκια του γλυκού ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 2 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο. Και για τη γέμισή μας χρειαστήκαμε γύρω στο 1 κιλό μανιτάρια κατεψυγμένα, 2 μεγάλα κρεμμύδια, πιπέρι, αλάτι και λίγο λαδάκι. Στην άκρη αυτό, γιατί αυτό είναι μεγάλη αμαρτία. Πάρα πολύ μεγάλη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, Και δεν περιαυτολογώ καθόλου, σας λέω, καθόλου. Άλλωστε, αυτό δεν είναι η ανακάλυψη δική μου, έτσι, λοιπόν, δεν το έφτιαξα, δεν υπάρχει παρθενογέννηση στην τέχνη. Το μόνο που έχω κάνει εγώ με το δικό μου τρόπο είναι η γέμιση. Μανιτάρι και κρεμμύδια και λίγο μαϊντανό. Αφρός. Έλα κορίτσια. Πήρε και η Λίζα. Κάτω εκεί. Δεν σταματάς στο ένα, σας το λέω. Επικίνδυνο. Λοιπόν, αυτό που είναι καθαρά δικό μου είναι η γέμιση μανιτάρια και κρεμμύδι. Και σας το λέω, αν δεν το φτιάξετε, μη βάλετε τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Ακόμα και αν δεν θα το φτιάξετε νηστίσιμο, θα το φτιάξετε, ξέρω εγώ, θέλετε να δεν νηστεύετε, μη του βάλετε τίποτα. Τυρί μη του βάλετε. Μπορείτε το ζυμάρι να το κάνετε κανονικό, με βούτυρο αυγά, δεν ξέρω, έχω εγώ και κανονικό ζυμάρι, όχι το νηστίσιμο στο κανάλι. Λοιπόν, στη γέμιση αυτή δεν θα βάλετε τίποτα. Σας παρακαλώ, θα το χαλάσετε. Δηλαδή, μανιτάρια, κρεμμύδι, μπόλικο κρεμμύδι. Είδατε ότι έβαλα εγώ για 900 γραμμάρια μανιτάρια. Έβαλα 2 μεγάλα άσπρα κρεμμύδια. Τέλεια αναλογία, τέλεια γεύση, μαύρο πιπέρι, αλάτι. Τελείωσε. Στο τέλος απλά, για να το δέσουμε λιγάκι, για να μην πέφτουν την ώρα που τρώμε, ένα κουτάλι της σούπας, cornflour, τίποτα άλλο. Τώρα για τα μανιτάρια. Please, σας παρακαλώ, σας οικετεύω, μη πάρετε μανιτάρια που είναι σε κονσέρβα. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, σας λέω ότι υπάρχει μία προσφορά τώρα στο Μασούτη. Δεν ξέρω αν το κάνει ο Μασούτης αυτή τη προσφορά ή αν το κάνει ο Μπαρμπαστάθης αυτή τη προσφορά. Δεν το ξέρω. Πάντως, μία συσκευασία μανιτάρια 450 γραμμάρια, 1+1. Παίρνεις μία συσκευασία και δεύτερη συσκευασία είναι δώρο. Και 4 ευρώ. Ούτε ζορίζεσαι να τα καθαρίσεις, να τα πλύνεις, να κάνεις να ράνεις, βάζεις την κατάψυξη, το έχεις εκεί και το βγάζεις όταν το χρειάζεσαι. Εγώ χρησιμοποίησα 2 συσκευασίες, συνεπώς ήταν γύρω στα 900 γραμμάρια, έτσι. Λοιπόν, και 2 κρεμμύδια και μου βγήκε ακριβώς αναλογικά βγήκε για το ζυμάρι που σας δίνω τα υλικά, τις αναλογίες. Αυτό είναι για τη γέμιση. Επίσης υπάρχει στο κανάλι, δείτε το, νηστίσιμα πυροσκή με λάχανο. Καταπληκτικά. Καταπληκτικά και κοινά, δηλαδή τι να σας πω, εκεί. Λοιπόν, σας δείχνω τις γνήσιες ρωσικές γεύσεις, έτσι. Οι Ρώσοι, σας έχω πει, οι πόντοι κάνουμε με τυρί, οι Ρώσοι δεν κάνουν με τυρί πυροσκή, όπως και δεν κάνουν με λουκάνικο. Δεν είναι παραδοσιακή γεύση. Οι παραδοσιακές γεύσεις είναι
πατάτα εννοείται, κιμάς εννοείται. Επίσης πάρα πολύ ωραίες και το αγαπούσα όταν ήμουν μικρή, δεν το έχω φτιάξει, τα παιδιά μου δεν το τρώνε, αλλά θα προσπαθήσω να φτιάξω, είναι με σηκώτη. Με σηκώτη αγελαδινό, καταπληκτικά βγαίνουν, τίποτα άλλο. Κρεμμύδι, σηκώτη δηλαδή και το περνάμε στο μούλτι για να γίνουν σαν πάστα, ας πούμε, έτσι. Αν όχι σαν πάστα, όχι πολυτοποιημένα, αλλά να το χτυπήσετε πώς χτυπάμε καμιά φορά, 1-2 φορές που κάνουμε το κρεμμύδι, γιατί φαίνονται κομματάκια, απλά είναι πάρα πολύ ψηλά, το ίδιο και το βρασμένο, βράζουμε το σηκώτη και μετά το περνάμε από το μούλτι 1 φορά. Λοιπόν, καταπληκτική και εκεί δεν χρειάζεται τίποτα. Είναι το σηκώτη και είναι μπόλικο κρεμμύδι, μαύρο πιπέρι, αλάτι. Τελείωσε. Και εκτός των άλλων, οι Ρώσοι γενικά δεν συνηθίζουν να βάζουν πάρα πολλά υλικά μαζί. Και εγώ αυτό το πιστεύω ότι είναι το καλύτερο, διότι έτσι νιώθεις τη γεύση. Έχει καλή κουζίνα η ρωσική, δεν είναι ίδια με τη μεσογειακή, δεν το συγκρίνω, η μεσογειακή είναι η ανώτερη που υπάρχει παγκοσμίως, έτσι. Αλλά παρόλα αυτά όμως υπάρχει και η γαλλική και η ιταλική και η ρωσική κουζίνα και η ιαπωνέζικη και η κινέζικη και ούτω καθεξής. Κάθε χώρα έχει τα δικά της. Αλλά σαν τη μεσογειακή δεν υπάρχει. Είναι η πιο υγιεινή. Οπότε, σας δείχνω τις γεύσεις οι οποίες είναι ρώσικες. Τώρα έχω και στο κανάλι με λουκάνικο, τώρα δεν θα το συζητάμε αυτό εφόσον κάνουμε νηστίσιμα, δεν υπάρχει λόγος να λέμε για τα άλλα. Οπότε, για τις αναλογίες που σας δίνω στο ζυμάρι, είναι ακριβώς τις αναλογίες που δίνω εγώ για τη γέμιση. Όμως, στην αρχή εγώ είχα ζυγισμένα 850 γραμμάρια αλεύρι για 500 ml νερό. Όμως δεν μου πήρε όλο το αλεύρι, δηλαδή μου έχει μείνει περίπου σας λέω, γύρω στα 150 γραμμάρια, ίσως και λίγο παραπάνω. Συνεπώς μου πήρε γύρω στα 700 γραμμάρια αλεύρι, έτσι, γιατί τέτοιο αλεύρι έχω. Προσοχή, γιατί αναλογίες δίνω από εκεί και πέρα. Βλέπετε ότι τα 3 στάδια που κάνω εγώ το ζυμάρι, το πρώτο είναι το σύρμα, το δεύτερο είναι αυτό το εργαλείο ειδικό που έχω εγώ για το ζυμάρι, δανέζικο ανακατευτήρι, δανέζικο νομίζω, τέλος πάντων δεν έχει σημασία, το βλέπετε. Και το τρίτο οπωσδήποτε τα χέρια, οπωσδήποτε τα χέρια, γιατί ανακατεύοντας με το ανακατευτήρι κάνουμε πολλές φορές λάθος προσθέτοντας. Αν βλέπετε στα χέρια ότι αρχίζει και ξεκολλάει λιγάκι πλέον το ζυμάρι, έτσι από τα χέρια, stop. Εκεί σταματάμε, αφήνουμε για να φουσκώσει, εκτός των άλλων το γλουτένι αρχίζει και παράγεται μετά από 20 λεπτά, οπότε αν θα το μπουκώσουμε, μετά δεν μπορούμε να το σώσουμε. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το ζυμάρι. Για όλες τις χρήσεις αλεύρι, έτσι. Κατά προτίμηση, πρωτεΐνη να είναι πάνω από 11-12%. Το 13% είναι ιδανικό γιατί, είναι μαγιά και μαγιά θέλει ένα δυνατό αλεύρι. Λοιπόν, πού διαβάζουμε αυτό? Κάθε αλεύρι, κάθε συσκευασία έχει ένα καρτελάκι στο πλάι, το οποίο αναγράφει την πρωτεΐνη, τα πάντα, όλα τα συστατικά του αλευρίου και όλες τις αναλογίες. Λοιπόν, νομίζω, ναι, το τηγάνισμα. Πάρα πολύ σημαντικό να έχετε πάρα πολύ λάδι, δηλαδή πάρτε ένα μπουκάλι ηλιέλαιο, πάρτε λάδι για τηγάνισμα, αλλά όχι αυτό που είναι για πατάτες που γράφει για τηγάνισμα, πατάτες και τέτοια, μην το παίρνετε. Ηλιέλαιο ή αραβοσιτέλαιο, έτσι, ούτε καν σόιας, τίποτα, μην παίρνετε αυτά. Λοιπόν, είναι ένα λάδι το οποίο είναι ιδανικό για τέτοια δουλειά. Εντάξει, δεν το βάζουμε στο φαΐτο, εννοείται, δεν συνιστώ να το τηγανίσετε στο ελαιόλαδο γιατί θα καίγεται και θα είναι πιο σκούρο και όχι αυτό το χρυσαφί χρώμα. Έτσι, δείτε το χρώμα, δείτε. Τώρα βέβαια κάνω κακό εγώ που σας τα δείχνω έτσι, πώς κάνουμε στα παιδιά που κοροϊδεύουμε. Αλλά θα φτιάξετε και θα μου πείτε. Γιατί, λοιπόν,
Γιατί εγώ φτιάχνω και ξέρω ότι φτιάχνετε, πλάκα κάνω. Λοιπόν, και ένα καλό τηγάνι, για να μην είναι κοντά τα πυροσκή, για να ψήνονται από όλες τις μεριές, όχι πάνω από 5, maximum 6 πυροσκή τη φορά, γιατί έτσι τηγανίζονται πιο σωστά. Δεν πέφτει η θερμοκρασία του λαδιού. Και να είστε από πάνω εννοείται, να το γυρνάτε, γιατί αν θα το αφήσετε θα έχει καεί. Γιατί? Είναι πάρα πολύ γρήγορη η διαδικασία του τηγανίσματος, γιατί η γέμιση μας είναι έτοιμη. Το ζυμάρι αυτό δεν θέλει πολύ τηγάνισμα, δηλαδή είναι maximum 2 λεπτά από κάθε μεριά. Maximum σας λέω, σε φωτιά δυνατή εννοείται. Και μην το βάζετε σε χαμηλότερη φωτιά, γιατί θα απορροφάνε το λάδι. Και εμείς δεν θέλουμε να απορροφάνε το λάδι, να τηγανιστεί θέλουμε, να φουσκώσει και stop. Στο απορροφητικό χαρτί εννοείται, από τις δύο μεριές, να το αφήσετε λίγο 1 λεπτό περίπου να στραγγίξει, αν και δεν ρουφάει το λάδι. Λοιπόν, θα δείτε και είδατε και στο βίντεο ότι όσο λάδι έχω βάλει, τόσο λάδι έχω αποσύρει και το τηγάνι, γιατί δεν ρουφάει. Δεν ρουφάει το λάδι, έτσι. Αν θα τηρήσετε όλες αυτές τις συμβουλές που σας δίνω, τα tips που σας δίνω, θα είναι ένα πυροσκή, το οποίο έτσι κάνετε και δεν έχει λαδιές. Πολύ σημαντικό. Λοιπόν, αν έχει, το ελάχιστο. Αυτό. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Νομίζω αυτό είναι, σας το κάλυψα σε όλα. Τώρα, πιστεύω ότι θα το φτιάξετε και άλλη μια φορά σας παρακαλώ, μην πάρετε τα μανιτάρια σε κονσέρβα. Παρακαλώ. Θα σας πω και τα μανιτάρια. Εκτός από τις συσκευασίες του Μπαρβαστάθη που είναι 450 γραμμάρια η συσκευασία, νομίζω παλιά το έπαιρνα στο Carrefour και έπαιρνα και στο Σκλαβενίτη, το οποίο είναι, νομίζω η δική του μάρκα είναι, δικό του brand ή κάποιο άλλο, το οποίο είναι σε συσκευασία διάφανη σακούλα, δεν έχει ζωγραφιές τίποτα από πάνω, δεν έχει εικόνα από πάνω, είναι 1 κιλού. Αν θα το βρείτε, είναι σούπερ. Και λίγο να σας αφήσει, θα σας πω κόλπο. Εάν λίγο θα μείνει γέμιση, λέμε τώρα δεν ξέρω, αν θα μείνει, θα το βάλετε έτσι όπως είναι η γέμιση, θα το βάλετε λίγο ιαούρτι, θα το ανακατέψετε και θα το φάτε σαν φαγητό. Σούπερ. Λοιπόν, τελειώνω εδώ. Ό,τι ερωτήσεις έχετε με ρωτάτε, απαντάω σε όλους, απαντάω πάντα. Λοιπόν, και δεν απαντάω μόνο στους, ξέρετε, haters, και σε αυτούς απαντάω, αλλά τους διαγράφω μετά. Δεν μπορώ εγώ το πονοκέφαλο με την κάθε βλακεία, δεν μπορώ. Δεν θα υιοθετήσω τις βλακίες των αλλανών σε καμία περίπτωση. Ευτυχώς έχω αυτή τη δυνατότητα, το μυαλό μου κόβει πάρα πολύ καλά, η λογική μου δουλεύει σούπερ. Λοιπόν, οπότε μόλις βλέπω εγώ αυτή την γκρίνια, αυτή τη μιζέρια και νιάου, λοιπόν, γεια σας και σας ευχαριστώ πολύ για την αγάπη σας, για τη στήριξή σας. Λοιπόν, εγγραφή, αν σας αρέσει, like, σ' αρέσει δεν αρέσει, πλάκα κάνω, αν σας αρέσει like, μοιράζεστε το βίντεο, πάρτε το βίντεο από το κανάλι και στείλτε στους φίλους, αλλά όχι στο τοίχο σας, αν είστε στο Facebook, γιατί δεν φαίνεται σε κανένα, εκτός αν θα γράψετε από πάνω τι είναι αυτό που έχει στο βίντεο, δηλαδή να πάρετε την ονομασία όπως είναι, copy-paste, να το κάνετε μπροστά από πάνω από το βίντεο και μετά θα το αναρτήσετε, μόνο έτσι, γιατί το Facebook και το Instagram δεν είναι οι καλύτεροι φίλοι του YouTube και κρύβουν τα βίντεο από το YouTube, θα το ξέρετε αυτό, όποιος δεν ήξερε, ρωτήστε. Λοιπόν, και να είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ήμασταν στο Melody of Taste, να μην το ξεχνάμε, με τον Πελοπίδα, με το Κοτέτσι, με τη Λίζα η οποία περιμένει 10 ώρες. Λοιπόν, με τη Λίζα και σας αποχαιρετώ, να μου είστε καλά, φιλάκια πολλά, γεια σας.